Αυτά εδώ τα dragon fruit μπορεί να μοιάζουν ότι είναι για πέταμα, αλλά τώρα θα τους δώσουμε μια δεύτερη ευκαιρία στη ζωή. Το πρώτο βήμα είναι να τα βάλουμε εδώ μέσα και να ανοίξουμε το νερό. Με αυτόν τον τρόπο θα χαλαρώσουν οι ρίζες και θα μπορούμε να βγάζουμε ένα-ένα τα φυτά. Λοιπόν, αυτό θα το κόψω σε αυτό το σημείο, επειδή μου αρέσει που είναι αρκετά ίσιο. Βάζουμε λίγο χωματάκι τόσο στη γλάστρα μας, βάζουμε μετά το φυτό και συμπληρώνουμε μέχρι πάνω χώμα. Επειδή τα dragon fruit χρειάζονται στήριξη, θα βάλουμε ένα καλάμι μέχρι μέσα στη γλάστρα και έπειτα θα δέσουμε το φυτό μας. Πρώτα πιάνουμε αυτό εδώ, το τυλίγουμε έτσι μία φορά και ξεκινάμε από κάτω πρώτα και μετά το δένουμε πάνω στο φυτό μας. Και το μυστικό εδώ είναι να του ρίξουμε λίγο νεράκι και όταν αρχίσουμε να βλέπουμε να βγάζει φουσκάλες να το αφήσουμε να το ρουφήξει. Εμείς τώρα θέλουμε αυτό εδώ το στέλεχος να συνεχίσει να ανεβαίνει μόνο προς τα πάνω. Όταν ξεπεράσει αυτό εδώ το ύψος θα το κόψουμε επάνω για να αρχίσει να βγάζει πλαϊνά. Θέλουμε να δώσουμε ένα σχήμα σαν ομπρέλα στην ουσία, ούτως ώστε όταν γυρνάνε και κοιτάνε προς τα κάτω τα φύλλα μαζεύονται πιο εύκολα οι χυμοί και το φρούτο μας γίνεται καλύτερο και πιο μεγάλο. Οπότε τώρα που είναι ακόμα αρχή δεν πρέπει να το επιτρέψουμε να βγάλει πλαϊνά κλαδιά. Δείτε από τι ξεκινήσαμε και πού καταλήξαμε. Τα φυτά αυτά σε 1-1,5 μήνα θα γίνουν τέλεια και θα ξεκινήσουν να μεγαλώνουν πιο γρήγορα από όσο μπορείτε να φανταστείτε.